Σαν κεραυνός εν αιθρία έπεσε στην τηλεοπτική αγορά η είδηση πως η Μίνα Καραμήτρου αποχωρεί από το Open, έχοντας ήδη υποβάλει την παραίτησή της στο Γενικό Διευθυντή του σταθμού Χρήστο Παναγιωτόπουλο. Η έμπειρη δημοσιογράφος, έπειτα από χρόνια πετυχημένης συνεργασίας με το κανάλι και σκληρής δουλειάς στο αστυνομικό και δημοσιογραφικό ρεπορτάζ, πήρε την απόφαση να ολοκληρώσει αυτό το μεγάλο κύκλο της καριέρας της. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, η Μίνα Καραμήτρου θα παραμείνει κανονικά στο Open μέχρι το τέλος της σεζόν, ολοκληρώνοντας τις υποχρεώσεις της στην καθημερινή εκπομπή 10 παντού, την οποία παρουσιάζει μαζί με τον Νίκο Στραβελάκη. Ωστόσο, τη νέα τηλεοπτική σεζόν δεν θα βρίσκεται στη θέση της παρουσιάστριας ούτε στο δυναμικό του σταθμού. Η ανακοίνωση της παραίτησης έγινε ξαφνικά, προκαλώντας έκπληξη στους ανθρώπους του σταθμού, όμως έγινε αποδεκτή. Μάλιστα, λόγω του ευνίδιου της απόφασης, η διοίκηση του Open δεν έχει βρει ακόμα το πρόσωπο που θα την αντικαταστήσει στο πλευρό του Νίκου Στραβελάκη. Η ίδια η Μίνα Καραμήτρου σε δηλώσεις της θέλησε να ξεκαθαρίσει το τοπίο για να βάλει τέλος σε τυχόν παραφημολογίες, τονίζοντας πως η αποχώρησή της γίνεται καθαρά για προσωπικούς λόγους. Όπως ανέφερε, είχε ενημερώσει εγκαίρως στο σταθμό πως με το πέρας των εκπομπών θα αποχωρήσει, ενώ υπογράμμισε πως διατηρεί άριστες και θερμές σχέσεις τόσο με τη διοίκηση όσο και με όλους τους συνεργάτες της. Η αποχώρηση αυτή φέρνει να κατατάξει το ενημερωτικό πρόγραμμα του Open για τη νέα σεζόν, με το κανάλι να αναζητά πλέον το νέο πρόσωπο που θα στελεχώσει τη ζώνη. Εσείς πώς σχολιάζετε την αποχώρηση της Μίνας Καραμήτρου από το Open? Γράψτε μας τη δική σας γνώμη. Κάντε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι VIP Stories για να μην χάνετε κανένα ρεπορτάζ από το χώρο της ελληνικής τηλεόρασης και της showbiz. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά!